Μετά την παρέλαση των κυβερνητικών αξιωματούχων να εμβολιάζονται στα νοσοκομεία, είχαμε σήμερα την αναβολή σε πάρα πολλά νοσοκομεία του εμβολιασμού του υγειονομικού προσωπικού, χωρίς το Υπουργείο να το παραδέχεται και χωρίς να εξηγεί τους λόγους. Τα εμβολιαστικά κέντρα ήταν έτοιμα, είχαν κλειστεί τα ραντεβού όπως και το δικό μου και ειδοποιηθήκαμε το προηγούμενο τριήμερο ότι αναβάλλονται οι εμβολιασμοί. Στην Πελοπόννησο, στην Καλαμάτα, στην Τρίπολη είπαν ότι δεν φθάνουν τα εμβόλια και προτεραιότητα έχει η Βόρειος Ελλάδα. Στην Καβάλα, στην Ξάνθη είπαν ότι υπάρχει πρόβλημα με τη μεταφορά. Υπάρχει ανασφάλεια σχετικά με την διαθεσιμότητα αλλά και την ασφαλή μεταφορά του εμβολίου. Και η απορία μας είναι, αφού υπάρχει πρόβλημα τώρα με τα λίγα εμβολιαστικά κέντρα που λειτουργούν, για φανταστείτε όταν λειτουργήσουν όλα τα εμβολιαστικά κέντρα και πότε θα τελειώσει ένα λεπτό, κυρία Γιαννάκο μου. Ο γενικός πληθυσμός. Δεν θα εμβολιαστούμε. Έχουν σταλεί χαρτιά και μάλιστα εχθές μηνύματα στα τηλέφωνά μας ότι αναβάλλεται ο εμβολιασμός. Και βέβαια εχθές ακούσαμε τον υπεύθυνο Γενικό Γραμματέα να λέει ότι δεν είναι ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι είναι. Τα έγγραφα υπάρχουν, δεν διαψεύδονται. Το Υπουργείο λέει όντως κάτι άλλο. Το Υπουργείο λέει ότι προχωράμε κανονικά. Το Υπουργείο λέει αυτό που πρέπει να πει. Ναι, καλά, τι θα σου λέει το Υπουργείο. Την καθυστερούμε. Αυτό λοιπόν, που δεν λέει.